Όλα tags. Σε αυτή τη σειρά θα βγάζουμε έναν άκυρο στρατό και θα πηγαίνουμε για επίθεση για τη δικιά μας ευχαρίστηση. Λοιπόν, σήμερα θα πάω για επίθεση με τον King και με 13 και 6 Wall Breakers. Και από spells 3 range spell. Να πω ότι αυτή είναι την στρατηγική, την έχω ξαναδοκιμάσει. Είχα καταφέρει εκείνη να πάρω το 1 αστέρι από το αντίπαλο Χολέξ. Και να πω κάτι ακόμα πριν πάμε στην πρώτη επίθεση, ότι ποτέ δεν κυνηγάμε τα 3 αστέρια σε αυτή την επίθεση και ότι θέλουμε να πάρουμε τουλάχιστον το 1 αστέρι στην πρώτη επίθεση. Λοιπόν, το πρώτο χωριό που θα επιτεθούμε είναι Town Hall 6, αλλά όχι τόσο καλά αναβασμένο στα walls. Λοιπόν, θα μπούμε από εδώ, βγάλω όλες μου τις healers. Νάτες, και εδώ θα βγάλω τώρα τον Barbaric King. Ο Barbaric King πήγε πάνω στο Army Cab. Βλέπουμε δεν χάνει καθόλου ζωή. Οι healers τον βοηθάνε πολύ. Το χτυπάνε ένα Archer Tower και ένα Wizard Tower. Τώρα θα ρίξω εδώ και έναν Wall Breaker. Τώρα θα μπει μέσα ο Barbaric King. Εδώ θα ρίξω ένα Range Spell, αν και δεν χρειαζόταν τόσο. Ωραία, τώρα πάει πάνω σε αυτό το Gold Mine και σε αυτό το κανόνι. Τώρα το Air Defense θα αρχίσουν να πετυχαίνουν τις healers, αλλά ο Barbaric King δεν χάνει ακόμα ζωή. Κακό αυτό τα Air Defense τις healers μας. Από ό,τι φαίνεται έχουμε πάρει μέχρι στιγμής το 8%. Δεν είναι και άσχημο αποτέλεσμα. Τώρα εδώ θα ρίξω το δεύτερο range spell. Ο Barbaric King μου έχει πάει πάνω σε αυτό το Clan Castle. Το καταστρέφει. Οι healers αρχίζουν να πεθαίνουν οι περισσότερες. Τώρα έχουμε πάρει μέχρι στιγμής το 29%. Δεν πάμε και άσχημα. Ο Barbaric King, βλέπετε εδώ, είναι πάνω σε αυτό το Elixir Collector. Υπό την πίεση Mortar και ένα Archer Tower. Τώρα καταστρέφει αυτό το Wizard Tower. Να πω ότι δεν έχει χάσει ακόμα καθόλου ζωή. Τώρα εδώ θα ρίξω Breaker για να τον βοηθήσει να σπάσει αυτό το τείχος. Βγαίνει έξω πάνω στα Gold Mines. Έχουμε πάρει το 36% μέχρι στιγμής και έχουμε ακόμα 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα. Τώρα θα σταματήσει αυτό το Air Defense να χτυπάει τις healers. Έχουν μείνει 2 healers. 42%. Όλα δίνουμε αυτό το 1 αστέρι που χρειαζόμαστε. Τώρα έχουμε το 44%. Αυτό το Gold Mine θα το καταστρέψει τώρα ο Barbaric King. Έχουν μείνει 2 healers που τον βοηθάνε πάρα πολύ ακόμα. Τώρα θα πάρουμε το πρώτο αστέρι. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό πράγμα που πήραμε το πρώτο αστέρι. Αυτό θέλουμε από αυτές τις επιθέσεις. Να δούμε πόσο ακόμα θα αντέξει ο Barbaric King. Οι healers δεν μπορούν να τον κρατήσουν άλλο. Έχει πέσει το μισό της ζωής του. Τώρα είναι υπό την πίεση ενός κανονιού. Έχουμε πάρει ήδη το 50%. Καταστρέφουμε και αυτό το κανόνι τώρα. Οι healers τώρα γιατρεύουν πάρα πολύ Barbaric King. Έχουμε τα 6 δευτερόλεπτα, 5. Τώρα εδώ κάπου τελειώνει η επίθεση. Έχουμε πάρει το 65%. Ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Τώρα τέλειωσε η επίθεση. Καταφέραμε να πάρουμε αυτό το 1 αστέρι, 7 τρόπαια. Μια καλή επίθεση. Δεν το περίμενα να πάμε το 1 αστέρι. Λοιπόν, πάμε στην δεύτερη επίθεση. Λοιπόν, αυτό είναι ένα χωριό Town Hall 6. Καλά αναβασμένο μπορώ να πω. Λοιπόν, θα τον μπούμε από εδώ. Θα βγάλω εδώ Wall Breakers. Ωραία. Και θα ρίξω εδώ τις healers μου. Τις ρίχνω λίγο μακριά για να μην αρχίσει να τις πηγαίνει το Archer Tower. Εδώ. Και τώρα θα ρίξω τον Barbaric King, ο οποίος δεν θα μπει μέσα. Θα πάει απ' έξω το λαμποτάιερι. Τον πετυχαίνει
το Tower μαζί με αυτό τα δύο Mortar, αλλά δεν παθαίνει τίποτα γιατί οι healers τον κρατάνε πάρα πολύ σταθερά. Τώρα θα πάει απ' έξω, κακός, γιατί αυτό το Air Defense θα χτυπούσε τις Airs. Τώρα πάει σε αυτό το Elixir Collector. Τώρα σε αυτό το Gold Mine. Να ρίξω εδώ ένα Range Spell για να τα καθαρίσει πιο γρήγορα. Ναι, τώρα θα πάει πάνω σε αυτό το Elixir Collector. Και ξανά πάνω σε αυτό το Gold Mine. Γενικά καθάρισε όλα τα Gold Mines και τα Elixir. Τώρα το Air Defense θα αρχίσει να πετυχαίνει τις healers μου. Ένα πολύ κακό πράγμα. Θα ρίξω εδώ με Wall Breaker να ανοίξουν τρύπα για το Brink. Τώρα θα ρίζει όλα τα Gold Mines. Εδώ οι healers αρχίζουν να πεθαίνουν με αυτό εδώ το Air Defense. Θα ρίξω το δεύτερο spell, Range Spell. Ο Barbarian King δεν μπαίνει μέσα. Ακόμα. Τώρα πάει στα Army Cabs. Το Air Defense ακόμα. Τώρα είμαι 52%. Και στη δεύτερη επίσης καταφέραμε να πάρουμε ένα αστέρι. Αυτό είναι πολύ καλό. Τώρα οι healers μου αρχίζουν να πεθαίνουν. Έχω μείνει με πολύ λίγες. Είναι υπό την πίεση του Air Defense. Τώρα μπήκε μέσα ο Barbarian King. Και τώρα θα πάει σε αυτό το Air Defense. Θα ρίξω το Range Spell. Τώρα θα καταφέρει να το καταστρέψει. Να δούμε αν καταφέρουμε να πάρουμε και το δεύτερο αστέρι από το Town Hall. Έχω 60% πολύ καλό αποτέλεσμα. Έχω μείνει με 2 healers off screen. Τώρα έχει πάει πάνω στο Town Hall. Να δούμε αν καταφέρουμε να το πάρουμε. Τώρα ο Barbarian King αρχίζει να χάνει πάρα πολύ ζωή. Οι 2 healers δεν μπορούν να τον κρατήσουν. Και τώρα κάπου εδώ θα πεθάνει. Να δούμε αν καταφέρουμε. Όχι, για πάρα πολύ λίγο δεν θα καταφέρουμε να πάρουμε αυτό το Town Hall. Καταφέρουμε να πάρουμε 64 τρόπαια και 14.000 gold και 6.000 elixir, το οποίο δεν το χρειαζόμαστε τόσο. Λοιπόν, κάναμε 2 πολύ καλές επιθέσεις. Πιστεύω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe για να βοηθήσετε να κάνω περισσότερα τέτοια βίντεο. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.